Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτά τα υπέροχα μυρωδάτα παραδοσιακά λαζαράκια. Ένα έθιμο για την ημέρα του Λαζάρου, το Σάββατο του Λαζάρου. Τα έχω φτιάξει σε δύο εκδοχές. Αυτά είναι γεμισμένα με μαρμελάδα και ξηρούς καρπούς και σταφίδες. Αυτά εδώ είναι σκέτα. Για όσους δεν γνωρίζετε, τα λαζαράκια είναι ένα ημίγλυκο προς το άγλυκο μυρωδάτο ψωμάκι, αρωματισμένο με κακουλέ, μαστίχα και κανέλα, το οποίο φυσικά είναι νηστίσιμο. Και με αυτά εδώ κερνούσαν και μέχρι και σήμερα στις επαρχίες κερνάνε τα παιδάκια που βγαίνουν να πουν τα κάλαντα του Λαζάρου. Ήρθε ο Λάζαρος, ήρθαν τα βάγια, ήρθε η Κυριακή που τρώνε τα ψάρια. Σήκω Λάζαρε και μην κοιμάσαι. Ήρθε η μάνα σου από την πόλη, σου φέρε χαρτί και κομπολόι. Κάπως έτσι είναι τα κάλαντα του Λαζάρου. Και πάμε ευθύς αμέσως να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Να ξεκινήσουμε με μια βασική προετοιμασία, μια προεργασία. Θα πάρουμε το χυμό από ένα πορτοκάλι. Για την ακρίβεια θα χρειαστούμε περίπου στα 120 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό πορτοκαλιού. Θα πάρουμε και το ξύσμα από ένα μέτριο πορτοκάλι. Θα ζυγίσουμε την συνολική ζάχαρη 150 γραμμάρια. Μπορείτε να βάλετε και λιγότερο, μπορείτε να βάλετε και 100-120 γραμμάρια, με δεδομένο ότι τα λαζαράκια τυπικά δεν είναι γλυκό ψωμάκι. Είναι ημίγλυκο ή μάλλον άγλυκο ψωμί. Εγώ βάζω 150 γραμμάρια. Να σας το δώσω να το καταλάβετε. Για την δοσολογία που θα φτιάξω, αν έφτιαχνα τσουρέκι θα έβαζα 220 γραμμάρια. Τώρα θα βάλω 150, άρα λιγότερο γλυκό από το τσουρέκι. Από αυτό θα πάρω λίγη ζάχαρη και σε ένα γουδί έχω 4-5 κόκκους μαστίχας. Θα βάλω λοιπόν και λίγη ζάχαρη για να μπορώ να τρίψω τη μαστίχα πιο εύκολα. Και θα τρίψουμε λοιπόν τη μαστίχα μας. Αυτή τη διαδικασία εννοείται ότι μπορείτε να την κάνετε και σε ένα μπλεντεράκι. Και είμαστε έτοιμοι. Θα πάρουμε ένα μεγάλο σκευός, ένα μπολάκι, μια λεκάνη και θα βάλουμε 130 γραμμάρια χλιαρό νερό και θα διαλύσουμε έναν κύβο μαγιάς 25 γραμμάρια. Τώρα, επειδή δεν θέλω να λερώσω ακόμα τα χέρια μου, θα ανακατέψω με ένα πυρούνι. Μπορείτε να ανακατέψετε με τον αυγοδάρτη, με ένα κουτάλι, με ένα πυρούνι, με ό,τι θέλετε. Και αφού διαλυθεί η μαγιά, εδώ έχουμε τη συνολική ποσότητα αλεύρου για τη συνταγή μας. Είναι 500 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αλεύρι για τσουρέκι. Από αυτά λοιπόν τα 500 γραμμάρια θα βάλω μέσα στο μείγμα μου λίγο αλεύρι, περίπου στα 150 γραμμάρια, και θα ανακατέψω ώστε να σχηματίσω έναν μάλλον παχύρευστο χυλό. Πρόσθεσα λίγο ακόμα. Δεν παίζει ρόλο πόσο αλεύρι θα βάλετε, αρκεί να είναι αλεύρι από τα 500 γραμμάρια που έχουμε ζυγίσει και θα χρειαστούμε συνολικά. Λοιπόν, και έχουμε αυτόν εδώ το χυλό. Θα αφήσουμε σε ζεστό μέρος, αφού σκεπάσουμε με μια διάφανη μεμβράνη ή με μια καθαρή πετσέτα κουζίνας, για περίπου 20-25 λεπτά μέχρι να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Εγώ τώρα, επειδή βιάζομαι, δεν θα το αφήσω να ενεργοποιηθεί, θα το κάνω απευθείας. Εσείς όμως καλό είναι να αφήσετε να ενεργοποιηθεί πρώτα η μαγιά. Μετά λοιπόν από μισή ώρα και αφού έχει ενεργοποιηθεί η μαγιά σας, θα προσθέσετε μία πρέζα αλάτι. Θα βάλω τα μυρωδικά της συνταγής, που είναι
η μαστίχα που τρίψαμε, ένα κουταλάκι κακουλέ τριμμένο και θα προσθέσω και μισό κουταλάκι κανέλα. Την υπόλοιπη ζάχαρη, θυμίζω η συνολική ποσότητα της ζάχαρης είναι 150 γραμμάρια. 120 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό πορτοκαλιού, 60 γραμμάρια ηλιέλαιο, το ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Θα καθαρίσω το πιρούνι μου και θα ανακατέψω να ενσωματωθούν τα υλικά μου, όπου και θα προσθέσω το υπόλοιπο αλεύρι. Θυμίζω η συνολική ποσότητα είναι 500 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι. Καλό είναι να μην το προσθέσετε όλο εξ αρχής, αλλά σταδιακά, και βέβαια να έχετε κατά νου ότι ανάλογα με τον τύπο του άλευρου που χρησιμοποιείτε μπορεί να χρειαστεί λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο. Δηλαδή συν πλην 1-2 κουταλιές της σούπας. Λοιπόν, εδώ φαίνεται θα το πάρει όλο, οπότε θα ανακατέψω μέχρι να ενσωματωθεί το αλεύρι και στη συνέχεια θα ζυμώσω για 10-15 λεπτά μέχρι να έχω μία ζύμη η οποία να είναι εύπλαστη, λία, ομογενής και να μην κολλάει στα χέρια. Για να μην σας ταλαιπωρώ θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Με βάση την εταιρεία που επέλεξα σήμερα για το αλεύρι, βλέπω ότι χρειάστηκε να προσθέσω 50 γραμμάρια παραπάνω αλεύρι. Δηλαδή συνολικά μου πήρε 550 γραμμάρια και όχι 500. Οπότε θα ζυμώσω όπως σας είπα για να έχω μια ωραία λία ζύμη και θα σας δείξω το αποτέλεσμα. Και μετά από περίπου 15 λεπτά ζυμώματος έχουμε αυτή εδώ την ωραία ζύμη, η οποία είναι πλέον ομογενής, δεν κολλάει στα χέρια όπως βλέπετε και είναι λία. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα αφήσουμε το ζυμαράκι μας σκεπασμένο με διάφανη μεμβράνη ή καθαρή πετσέτα κουζίνας σε χλιαρό μέρος για 2 με 2,5 ώρες μέχρι να φουσκώσει. Μπορείτε, όπως τα κάνω και εγώ, να το τοποθετήσετε μέσα στον φούρνο της κουζίνας σας, έχοντας αναμένο μόνο το λαμπάκι. Θα τα πούμε λοιπόν όταν το ζυμαράκι μας έχει φουσκώσει. Και εμείς στο μεταξύ πάμε να δούμε μια γρήγορη γέμιση, γιατί κάποια λαζαράκια θα τα φτιάξω γεμιστά και κάποια σκέτα για να σας δείξω και τις δύο εκδοχές. Θα χρησιμοποιήσουμε λίγα αποξηραμένα φρούτα. Εδώ εν προκειμένου έχουμε λίγους βασιλικούς χουρμάδες. Τώρα ποσότητα δεν μπορώ να σας πω ακριβώς, εξαρτάται από το τι φρούτα θέλετε να βάλετε. Αν ας πούμε βάλετε μόνο χουρμάδες, νομίζω 10 χουρμάδες είναι καλά. Εγώ θα προσθέσω χουρμάδες από ξηραμένα βερίκοκα και σταφίδες και καρύδι. Μπορείτε να μην βάλετε καθόλου γέμιση όπως σας είπα, να τα φτιάξετε σκέτα, ή μπορεί να προσθέσετε σταγόνες σοκολάτας. Αυτό το οποίο θα κάνω είναι να ψιλοκόψω τους χουρμάδες. Δεν είναι ό,τι καλύτερο μπροστά στην κάμερα, γιατί κολλάνε και δίνουν μια εικόνα η οποία αισθητικά ίσως δεν είναι και καλύτερη. Θα το υποστείτε όμως. Θα κόψω λοιπόν και θα τοποθετήσω τα αποξηραμένα φρούτα μου σε ένα μπόλι. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε
με τις ερωτήσεις, τις εντυπώσεις και τις απορίες σας, όπου ακόμα και ένα emoji, μια απλή φατσούλα δηλαδή, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Εδώ έχω καμιά δεκαριά αποξηραμένα βερικοκά. Θα τα ψιλοκόψω λοιπόν και αυτά. Έτοιμα και τα βερικοκά και αυτά μέσα στο μπολ. Και εδώ έχω περίπου 50 γραμμάρια συνολικά σταφίδες. Έχω δύο είδη, ξανθές και μαύρες. Και αυτά μέσα. Και θα χρειαστούμε και περίπου στα 200 γραμμάρια μαρμελάδα βερικοκό, την οποία έχουμε βάλει για 40 δευτερόλεπτα στο φούρνο μικροκυμάτων, γιατί ήταν στο ψυγείο και εμείς τη θέλουμε να είναι, βλέπετε, σε πιο ρευστή μορφή. Θα ανακατέψουμε. Η μαρμελάδα λειτουργεί σαν συγκολυτινογόνος παράγοντας. Πολύ ιατρικό ακούστηκε αυτό. Η μαρμελάδα λειτουργεί σαν συγκολυτικός παράγοντας. Λοιπόν, βλέπετε. Και προαιρετικά μέσα στην γέμιση θα βάλουμε μία πρέζα κανέλα, μία πρέζα μοσχοκάριδο, μία πρέζα γαρίφαλο τριμμένο. Θα ανακατέψουμε. Και η γέμισή μας είναι έτοιμη. Εδώ έχουμε την ζύμη, η οποία όπως βλέπετε έχει φουσκώσει. Οπότε ανοίγουμε και θα χρησιμοποιήσουμε μία-δύο κουταλιές της σούπας ηλιέλαιο για να ξεφουσκώσουμε τη ζύμη. Οπότε θα ζυμώσω για λίγα δευτερόλεπτα, δηλαδή απλά να ξεφουσκώσουμε την ζύμη και να την ξεκολλήσουμε από τα τυχώματα του δοχείου. Και στην παραδοσιακή εκδοχή έχουμε δύο περιπτώσεις. Πρώτη περίπτωση, πλάθουμε τα λαζαράκια απευθείας χωρίς γέμιση. Η δεύτερη εκδοχή είναι με τη γέμιση που ετοιμάσαμε. Και η πιο μοντέρνα εκδοχή, που ξεφεύγει βέβαια πάρα πολύ από το παραδοσιακό, είναι σε αυτή τη φάση της ζύμης να προσθέσετε σταγόνες σοκολάτας υγείας, κουβερτούρα δηλαδή, που είναι νηστίσιμη, να ζυμώσετε, να ενσωματωθεί η σοκολάτα και να πλάσετε τα λαζαράκια με σταγόνες σοκολάτας. Ξαναλέω, ξεφεύγει το παραδοσιακό, παρόλα αυτά είναι πάρα πολύ νόστιμα επίσης. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάρουμε τώρα μικρά μπαλάκια ζύμης, στα 40 γραμμάρια νομίζω είναι μια χαρά. Να σας δείξω πρώτα το σκέτο. Λοιπόν, θα δώσουμε ένα τέτοιο σχήμα, το βλέπετε, όπως είναι αυτό εδώ. Και με ένα επιπλέον κομματάκι ζύμης περίπου στα 7 γραμμάρια θα φτιάξετε ένα μακρύ κορδόνι και θα το γυρίσω αυτό από την ανάποδη. Βάζω εδώ το κορδονάκι, το βλέπετε. Το θέμα είναι να βάλω τα χεράκια σταυρωτά, βλέπετε. Οπότε αυτό είναι το ένα χέρι. Το γυρίζω από πίσω και εδώ είναι το δεύτερο χεράκι. Εδώ βλέπετε, φαίνεται φασκιωμένο. Και θα πάρουμε δύο γαρίφαλα εδώ, θα τα βάλουμε για μάτια. Μην το κάνετε αλήθωρο όπως το έκανα εγώ, να τα βάλετε σωστά. Εδώ, να το. Και το λαζαράκι είναι έτοιμο. Θα το βάλουμε πάνω σε λαμαρίνα ή σε ταψί, πάνω σε αντικολλητικό χαρτί ψησίματος.
Και πάμε να σας δείξω και το γεμιστό. Λοιπόν, εδώ θα το πάρουμε αυτό, θα το ανοίξουμε λίγο. Είναι ελαστική η ζύμη, μην τη φοβάστε. Θα πάρουμε λίγη από την γέμιση. Την τοποθετούμε στο εσωτερικό. Θα κλείσουμε. Εδώ τσιμπώντας το και θα πλάσουμε πάλι τα χεράκια. Το λαζαράκι μας είναι έτοιμο. Θα βάλουμε και τα μάτια. Και τοποθετούμε στη λαμαρίνα. Κόβω τη ζύμη στα δύο, χιαστή, το βλέπετε. Και το φοράω απευθείας εδώ και κλείνω από κάτω. Να βάλουμε και τα μάτια. Το λαζαράκι είναι έτοιμο. Και θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τα υπόλοιπα. Και τα λαζαράκια μας είναι έτοιμα. Θα περιμένουμε για περίπου μισή ώρα λίγο να φουσκώσουν και στη συνέχεια θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς Κελσίου, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω, στην τελευταία σχάρα, για περίπου 25 με 30 λεπτά ανάλογα με το φούρνο σας. Όταν έχουν πάρει ένα ωραίο χρώμα από την κάτω πλευρά, τότε σημαίνει ότι είναι έτοιμα. Θα τα πούμε λοιπόν όταν τα λαζαράκια μας είναι έτοιμα ψημένα. Και μετά από 25 λεπτά ψησίματος τα λαζαράκια μας είναι έτοιμα. Είναι τρομερά αφράτα. Είναι πάρα πολύ ελαφριά. Από αυτό καταλαβαίνετε πόσο αφράτα είναι. Η υφή τους είναι η υφή που έχει το τσουρέκι στο εσωτερικό. Δεν μπορώ να τα ανοίξω αυτή τη στιγμή γιατί μόλις βγήκαν από το φούρνο είναι καυτά. Και εδώ έχουν λίγο κρυώσει τα γεμιστά. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Καλή μεγάλη εβδομάδα. Να είστε όλοι καλά.